Okay guys, σήμερα θα κάνουμε κι άλλο part 4 νομίζω, το Project Doors. Είσαι έτοιμος Μιχάλη? Πρώτα δεν μάθει να αγοράσω walkie-talkie. Γιατί ακούγες έτσι? Δεν ξέρω. Μάλλον επειδή επειδή τα ακουστικά είναι σκατά. Θα σου αφήσω δύο μπάλες και ένα άλλο κανένα πάνω μου. Έλα, μπαρέκιδα. Περίμενε. Περίμενε, κάτσε έτσι. Τι? Παρέγγειλε δύο flashlights, ok, έλα. Παρέγγειλε δύο flashlights. Ω, είναι πάλι το hotel map. Είναι πάλι το hotel map. Ακούς? Τρέχα. Έλα. Έλα εδώ. Wow. Πού πας, bro? Όχι πάλι εδώ. Πού βρήκες ράδια? Κι άλλο κλειδί. Τέτοιο έχει εδώ. Here. Oh no. Δεν μπορώ να πω. Μιχάλη μου. Έλα, έχω 3 κλειδιά. Όπα. Καρπούζι. Βρήκα ένα καρπούζι. Easy. Τι έχει. Candy bar. Κι άλλο κλειδί. Μιχάλη, πού είσαι, μπρο, τι σου χαφίζεις? Όλα καλά, Λοιπόν, κάτσε, λοιπόν, έχω κλειδί 105, κλειδί 106. Έλα από εδώ, κόλλησα. Δεν το πιστεύω, bro, τα FPS. Έλα από εδώ. Yes. Κοίτα, έλα δεις. Μ' ακούς, Μιχάλη? Τι αυτό? Μιχάλη, τι έγινε? No, δεν έχω τέτοιο. Μιχάλη, έλα, θα πάμε τέτοιο. Πάμε πίσω. Έλα εδώ, έλα πίσω. Τι είναι αυτό? Α, εσύ είσαι. Όχι, δεν θα το πουλήσω αυτό. Θα το κρατήσουμε. Έλα, ακολούθαμε, Μιχάλη, και τι βρήκα. Έλα, δεις τι βρήκα. Τι είναι αυτό? Βρήκα ένα δίσκο μόνο. Πάμε να πουλήσουμε αυτό καταρχήν. Τι είναι αυτό? Disco time. Ωραίο item αυτό, θα το πουλήσουμε. Κάτσε, περίμενε. Τι? Όχι, no. Δες. No. Κοίτα τι βρήκα. Καταρχήν βρήκα αυτό το δωμάτιο. Βρήκα ένα κουμπά. Μπορώ να το πουλήσω. Το κουμπά. Nice, κι άλλο. Πούλησε χωρίς το σέτο. Έλα δεις, Έλα, ακολούθαμε, wait. Έλα μαζί μου. Έλα δεις τι βρήκα. Μπρο, αποφάσισε. Έλα σε μένα. Έλα δεις τι βρήκα. Άνοιξε την πόρτα εδώ μέσα, Έλα. Λοιπόν, set the table. Τι άλλα quests έχουμε? Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνουμε. Πιάτα, βάλ τα πιάτα. Μιχάλη, βάλ τα πιάτα. Έρχονται τα guests. Κοίτα ποιος ήρθε. Open your heart to the lady. Νομίζω χρειαζόμαστε δαχτυλίδι, θυμάσαι? Δαχτυλίδι. Ναι, κάτσε λίγο. Θα βρούμε το δαχτυλίδι νομίζω.
είμαστε πάλι στην ίδια δίκλα. Εδώ πέρα. Έχω ακόμα 2 κλειδιά, έχω ακόμα 2 κλειδιά. Τι έκανες? Cancel. Oh my days. Έλα, Συγχωρέσαμε. ακουστικά έχει εδώ. Ω, Ακουστικά. υπόλοιπο φαγητό. Όπα, έλα εδώ. Κατέβα εδώ κάτω. Είμαστε στο μέρος. Έπαθα το lunchbox. Κοίτα πάνω. Πουμ. Περίμενε. Έλα από εδώ. Τι τρως όλοι τώρα. Γουασάν. Come on, έλα. Γουασάν. Come on, έλα εδώ. Εκείνος. Πάμε την άλλη, έλα από εδώ. Wow, είναι διαφορετικά. Ω, Είναι διαφορετικά. όχι το μη. Όχι το μη, bro. Κλειδί. 112. Σε 113 είναι εδώ, 113. 117, όχι. Η κοπέλα είναι. Άλλο κλειδί. 100. Research. Οκ, 113 όχι. 116. Μιχάλη, εδώ, Μιχάλη, έλα πίσω, 116. Κοιτάω. No. Μιχάλη. Μιλάει. Oh no, ο Χάρος! Τι κλειδί να πάρει αυτό? Όχι πάρει εκεί. Αου! Δεν γίνεται. No. Έλα. Έχω το 12. Όπα, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? No. Very bad. Δεν ακούω. Το μωρό. Oh my god, γύρισα. Please. Ναι. Πάτε αυτό. Oh my god. Τι γίνεται? Έλα Μιχάλη, μ' ακούς? Ένα revive. Βρήκα άλλο ένα band item. Έχουμε 3 από τα 12. Τώρα έχουμε μαλακιά. Bro, άνοιξε το παιχνίδι. Exit 8. Ναι, το βρήκα. Δεν ξέρω, βρήκα το δωμάτιο. Έλα από εδώ, by the way, έλα από εδώ. Είναι πάρα πολύ δωμάτιο με το baby, το laser eye baby. Αυτό. Το παιδί. Δεν έχεις το... Είχες το κλειδί 100, bro, το χάσα. Δεν πειράζει. No, όχι, ναι. Να είναι λαράκι ρε το πως και στην Έλα, πραγματικότητα. κοίτα, exit 8, έλα εδώ. Ξέρω αυτό. Και αυτό σου λέω. Και αυτά, Ναι, όπως είπα και... Τι γίνεται, bro? Είναι ένα subway. Είμαι στο τρένο. Είμαι στο τρένο. Χάλι πέθανες. Γιατί είσαι στο βαθιά? Μπορούμε να πούμε στο τρένο, bro. Έλα, μπορούμε να πούμε στο τρένο. Έλα, μπούμε στο τρένο. Αυτό είναι κλειστό.
αλλά αυτή δεν είναι ασφαλής. Έλα από εδώ, έλα από εδώ. Έλα, τρένο. Άτομα. Wow. Άνθρωποι. Αστέρι. Ω, σαμουράι. Τρέχα. Α, πέθανα. Πήγε απ' την άλλη πήγε. Είναι νομίζω είναι απ' την άλλη πήγε. Είναι άπειρο. Απλά loop. Όχι, κοίτα, φύγει. Μπορείς να φύγεις. Πήγαινε πίσω. Πάρ' τα πράγματά μου και γίνω πίσω να τα πουλήσεις, οκ? Πρόσεχε, οι σαμουράιδες. Ω. Γεια σου και εσένα. Πάρ' τα πράγματα, πάρ' τα όλα. Κάνε τα πράγματα. Μήπως θέλεις να Γαμώ. φύγεις. Αυτό προσπάθω, μπρο. Πήγαινε, τι Α. κάνεις? Μπρο. Τι να πάω εδώ. Πήγαινε. Φύγε, πώς θέλεις να φύγεις? Να γυρίσεις πίσω. Που... Δεν πάει από εκεί, δεν θα έπισε. Δεν πανικοβάλλομαι. Γιατί δεν πας ευθεία? Μιχάλη. Γιατί δεν μπορείς να πας ευθεία? Δεν μ' αφήνει. Μπρο, δεν μ' αφήνει. Κάθε φορά που έρχομαι σε επαφή με το μάτι δεν μ' αφήνει να πάω ευθεία μετά. Οκ, τέλος πάντων, πώς θέλεις να φύγεις? Όχι και το 13. Από εκεί, The ναι, fuck? από εκεί πήγε. Τρέχα, πήγαινε! Φύγε! Ωραία. Λοιπόν, πήγαινε κάνε revive τον clone. Πήγαινε τον clone να με κάνεις revive. Πούλα τα πράγματα. Κάτσε το αστέρι και το κουτί Ναι, να τα πετάξω. Ναι, πούλα το και το αστέρι. Είχε άλλο ένα πράγμα στο τρένο, μπορούμε να το πάρουμε μετά. Είχε άλλο ένα πράγμα. No way. Το τρένο είχε άλλο ένα πράγμα που δεν το έδωσε, αλλά εγώ το έδωσα. Έλα, παίρνω ένα μέτρο και μία. Χρειαζόμαστε άλλα πόσα? 7 πράγματα. Άλλα Ένα άλλο. το δίνεις. Απ' το. Ναι. Μπρο, περιμένω τα walkie-talkie. Τα walkie-talkies θα έρθουν, bro, πίστεψε. Εδώ έχουμε ανοίξει, αλλά περιμένουν ακόμα. Όχι, δεν μπορούμε. Σου είπε πως δεν θα έρθουν. Έλα από εδώ. Έχουμε το δωμάτιο κοντά. Μπρο. Τι? Το γράμμα. Ναι. Ω, να, βρήκα. Ε, Τρέχα. Πήγαινε πίσω. Οκ, Εντάξει. γύρνα. Ω, δεν θέλω βοήθεια. Σ' ακούω. Έχω 2 κλειδιά. 101 που είναι δίπλα μας και 105 που δεν ξέρουμε που είναι. Πάμε στο 101. Έχω ψωμί. Πάμε στο 101. Έχω ψωμί. Έλα μας. Πού έχεις ψωμί? Στην πραγματικότητα. Το έχουμε ανοίξει το 101. Μπρε. Δεν έχουμε μπει εδώ μέσα όμως, Το μωρό είναι εκεί, έλα από εδώ, το μωρό είναι εκεί. Disco ball. Τουρνικέ. Έχω disco ball. Οκ, άκου. Βρήκα την πόρτα 100 by the way. Νομίζω έχει κι άλλο. Πού είναι η πόρτα 100? Wow, The fuck. cake. Μπορούμε να το πάμε αυτό στο δωμάτιο. Δεν μπορούμε να το πάρουμε, όχι, δεν μας αφήνει. Λύσαμε. Αλλά πρόσεχε, γιατί αυτό το μωρό έχει laser eyes. Μπρο. Ω, τρέχα. Εκεί είναι. Μικρός είναι τα φύγει λίτσερα. Ωχ, πού είμαστε πάλι. Πού είμαστε. Δεν μ' άρεσε. Αυτό το βάζω. Στο προηγούμενο επεισόδιο. Ναι, ήταν το χειρότερο. Αυτό που είχε φάει jumpscare εδώ πέρα. Ναι. Πού πήγες, bro? Λαλαλα. Έλα, πάμε. Λοιπόν. Εδώ έχει πολλά πράγματα. Ω, σημείωμα. Κάτσε να το διαβάσω. Λοιπόν, Dr. Eggman's notes clearly indicate that the child is highly sensitive to lead. I found some
Lead. Ο Μπαλ. Safety. Ήταν ο Μπαλ. Τον είδα. Τι είναι Δεν αυτό? ξέρω. Τι είναι αυτό? Ω! Αου! Δεν μπορούμε να το πάρουμε. Κάτσε, έχω σφυρί. Κεφάλι του. Αου! Wow. Δεν μπορούμε να το πάρουμε. Ακ. Πώς το παίρνουμε? Παίρνοντας το κάπως. Αου! Οκ, δεν μπορούμε να το πάρουμε. Από εδώ τι είναι. Δεν ξέρω. Όπα, τι είναι αυτό? Ω! Τι ήταν αυτό? Ω, You feel άγγελος, stronger. άγγελος. Έλα από εδώ. Α, βοήθεια. Μπρο, τι σμούτ. Έλα εδώ. Από πού ήρθε, έλα από εδώ. Άγγελος. Ω, το μωρό. Πέθανε. Όχι, Πούλα το πράγμα. Αυτό, ναι. Κάτσε, αυτό ήτανε Bugged Iron. Νομίζω ναι, χαζόμαστε άλλα 4. Οκ, έλα από εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα. Όχι, μη. Μιχάλη, που πήγες? Εκεί πέρα που μας με το μωρό. Α, οκ. Πες όχι, αλήθεια δεν νομίζω. Εκεί κάτω σίγουρα έχει πράγματα, αλλά πάμε εκεί. Πού πάμε? Ω, πάμε πάλι στο τρένο, μπρο. Έχει κι άλλο πράγμα από το τρένο με τους σαμουράιδες. Έχεις πεθάνει? Όχι. Οκ, Έχουμε. ωραία. Έχω πάει να πάρω τα πράγματά σου, αλλά... Έχει 30 Bugged Iron. Από εδώ. Ακούς εσύ, Ναι, ακούς εσύ. το ακούω, ναι, έλα από εδώ. Δεν έχω... Μα πού πήγες, μπρο? Γάμω το ρολάκ. Δεν μπορώ να πω μέσα. Α, τώρα μπορώ. Πού πήγες? Πού βγες. Το είπες. Δεν έχει τίποτα εδώ, έλα από εδώ. Μιχάλη, πού πήγες? Θα τύχει να βέτω. Έλα, πάμε από κάπου, μπρο, έλα, πού πήγες? Έλα. Πού πας? Πού τρέχεις να πας? Γεια σας! Πώς τους κάνουμε να κάνουν κοπές? Δεν έχουμε έρθει από εδώ ακόμα. Έλα από εδώ. Έλα εδώ. Ω, Boing. τι είναι αυτό? Dancing Donut. Reds. That's French. Dancing Έλα το Reds. λευτερί. Ω, εδώ είμαστε. Μα δεν έχουμε κλειδιά όμως εδώ πέρα, μπρο. Fucking French. Δεν έχω... Ω, κλειδί! 302. Μιχάλη, πού πήγες? 302. Πού το κρατούσα δύο. 302. Εδώ είναι Μπρο, 306. λευτερί δεν... Ναι, από εδώ, ωραία. Μιχάλη, λοιπόν. Πάμε. Έχω το κλειδί 302, προσπαθώ να βρω την πόρτα 302. Το δωμάτιο 302. Εδώ είναι 305. Secret. Πάλι... Α, όχι, είχα το 304, τώρα έχω το 302. Πίτσα! Pizza. Βρήκα πίτσα! Pam. Pam pam. Κάτσε ρε, πού πάω? 305, δεν θέλω 305. 304. Το έχουμε ανοίξει 304.
302 ρε bro. Το βρίσκω. Νομίζω βρήκα που θα είναι. 302. Πήγα κι άλλο που δει. 308, ξέρω που είναι 308. Ω, με τρόμαξες. Τι βρήκα. Βρήκα ένα καινούριο δωμάτιο. Ωραίο. Βρήκα ένα καινούριο δωμάτιο. Άου. Με κάνει zap. Με κάνει face. Αυτό είναι ωραίο δωμάτιο. Έχει ένα τεράστιο worm. No, φεύγω από το Ω, με τρόμαξε. Τέλος. Όχι, χάζουμε άλλο ένα. Μιχάλη, χάζουμε άλλο ένα guest item για να το καταφέρω. Το Hasbin Hotel και το Helluva Boss είναι... Oh my god, βρήκα κάτι, βρήκα το τελευταίο item. Από όλους τους πράγματα βρήκα το picushion και όποτε το πατάω πάνω. Και βρήκα 2 curse items. Μιχάλη τα κατάφερα. Μπράβο. Μιχάλη τα κατάφερα. Oh my god. Τα κατάφερα, oh my god, τα κατάφερα. Μπορώ να φύγω, oh my god. Τέλος. Oh my god. Finish expedition. Yes, let's go, dude. Έκανα unlock 3 καινούργια πράγματα. Είμαι level 3. Let's go. Okay guys, thank you guys for watching. Στο επόμενο βίντεο. Peace out guys.